δίνεις εσωτερική μάχη. Έχεις το κομμάτι που έχει το μαζοχιστικό, έχεις το κομμάτι που είναι το εκδικητικό, έχεις το κομμάτι το βλέπουμε και σε όλα τα επίπεδα, έτσι, τι γίνεται με τις πραγματικότητες. Ό,τι δεν είναι συμβατό πλέον θα δημιουργεί πρόβλημα. Είτε αυτό είναι άνθρωπος, είτε αυτό είναι εργασία, είτε αυτό είναι μοτίβο συμπεριφοράς. Ό,τι και να υπάρχει θα παίρνει επιτάχυνση. Άρα όλα τα καλά θα παίρνουν επιτάχυνση. Όλα τα αρνητικά θα παίρνουν επιτάχυνση και όγκο. Κοίτα, ο κάθε άνθρωπος, ξέρεις, λειτουργεί με δικά του προγράμματα, τελείως διαφορετικά. Τις περισσότερες φορές είτε χρειάζεται ένα πολύ μεγάλο σοκ για να γίνει κάποιο είδους αλλαγή, είτε καμία θεία επιφύτηση, είτε να δεχθεί αυτό το δοχείο ένα νέο υλικό από ένα τρίτο παράγοντα. Συμφωνώ. Δηλαδή δεν γίνεται διαφορετικά. Είναι η επίγνωση του ποιος είμαι, το τι κάνω και γιατί το κάνω. Αυτό από μόνο του είναι θεραπεία. Δεν φτάνει. Αυτός ο εαυτός είναι συμφιλιωμένος με αυτή την πραγματικότητα. Υπάρχουν κομμάτια του, όπως τα συνειδητά κομμάτια που βγαίνουν και έρχονται εδώ σε επαφή που συζητάμε, τα οποία πάνε να κάνουν την επανάστασή τους για να πούν ότι κοίταξε να δεις, υπάρχει μια κατάσταση στην οποία δημιουργεί ένας εαυτός όπου δεν την παλεύουμε εμείς άλλο, δεν μας αρέσει αυτό, κλαίω, στεναχωριέμαι, νευριάζω κλπ. Το θέμα είναι όμως ότι επειδή δεν έχει εναρμονιστεί πλήρως όλο αυτό το σύστημα, ποτέ δεν θα εναρμονιστεί, αλλά ακόμα είναι πολύ χοντροκομμένα τα ξεχωριστά κομμάτια, δίνεις εσωτερική μάχη. Έχεις το κομμάτι που έχει το μαζοχιστικό, έχεις το κομμάτι που είναι το εκδικητικό, έχεις το κομμάτι το οποίο είναι το αδικημένο, έχεις το κομμάτι το οποίο δεν είναι στο κέντρο του και έχεις και το κομμάτι το οποίο βγαίνει πολλές φορές σε αυτές τις συζητήσεις, αλλά τη στιγμή που βγαίνει, μόλις πάμε να περάσουμε μια ζώνη ασφάλειας και να μπούμε σε κάποια πιο δύσκολα μονοπάτια, μπαπ, έρχεται το άλλο και ξαναβγαίνει και γίνεται δηλαδή αυτό. Μία μιλάει ο ένας, μία μιλάει ο άλλος. Μία πάει να ανέβει στο θρόνο ο ένας, μία μόλις πάει να κάνει τις αντίστοιχες δράσεις, βγαίνει στο θρόνο ο άλλος. Αυτό από μόνο του, σαν μια μεγάλη εποπτεία, σαν μια μεγάλη επίγνωση, είναι ένα τεράστιο βήμα. Αν το νιώθεις ότι όντως το βλέπεις αυτό, πώς λειτουργεί. Ο στόχος δεν είναι να λυθούν. Ο στόχος είναι η επέκταση. Η επέκταση. Έφυγε η βάση. Πάμε για νέες βάσεις. Είναι η επέκταση. Είναι η διεύρυνση. Είναι να παραμένουν, εφόσον λοιπόν παραμένουν σταθερά τα προβλήματα και τα challenges, πώς τα λένε, και οι δυσκολίες. Το μόνο που έχω να κάνω λοιπόν είναι να μεγαλώσω εγώ. Ναι. Το θέμα είναι αυτό μετά τι το έκανες. Τίποτα. Το ξέρω. Μου το έφαγε η καθημερινότητα. Δεν στο έφαγε η καθημερινότητα, τάισε στην καθημερινότητα με αυτό. Άρα το μάθημα είναι αυτό. Εγώ σε αντίστοιχη περίπτωση, σε κάτι παρόμοιο τέλος πάντων, όταν είχα φτάσει σε ένα πιο προχωρημένο σημείο, είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Γιατί ακριβώς για τους ίδιους λόγους έχασα πάρα πολλές γεύσεις και αναζωογονητικά συναισθήματα για το λόγο ακριβώς αυτόν, ότι δεν τα πότισα επαρκώς και με το ρυθμό που χρειάζονταν και έφτασα πολύ μετά στη διαδρομή και όλα μου φαινόντουσαν αχνά. Ναι. Και τότε ήταν το δικό μου μάθημα του πόσο σημαντικό είναι το να βαθαίνω την εμπειρία και πώς βαθαίνω την εμπειρία. Άρα λοιπόν όλα χρειάζονται αγάπη, νιάξιμο, ενέργεια. Τίποτα δεν μπορεί να μείνει εάν δεν υπάρχει. Δηλαδή και ο ήλιος, αν ο ήλιος σβήσει, θα πεθάνει όλη η ζωή. Η ζωή υπάρχει γιατί ο ήλιος συνεχώς εκπέμπει. Εκπέμπει, ταΐζει, φωτίζει, κάνει αυτή τη δουλειά. Άρα λοιπόν εγώ είμαι ο ήλιος στο δικό μου σύμπαν, το οποίο κοσμείται από διάφορα ουράνια και μη σώματα, τα οποία μερικά από αυτά είναι κάποια από αυτά τα οποία συνάντησα σε αυτή τη διαδρομή. Εάν εγώ λοιπόν πάψω να λάμπω προς τα εκεί ή σβήσω αυτή μου την επιφάνεια, γιατί η καθημερινότητα είναι από εκεί, οπότε μου τραβάει όλη τη συνείδηση από εκεί, όλα αυτά ξεράθηκαν. Και όταν κάτι ξεραθεί δεν μπορεί να ξανααρπάξει, θα πρέπει να αρπάξει κάτι διαφορετικό. Πρέπει αυτά τα συστατικά να γίνουν ανακύκλωση στην υπάρχουσα γη και μέσα από αυτά να βγουν νέα που να έχουν κάποια από αυτά τα στοιχεία. Εγώ αυτό θα κράταγα μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία και αυτό από μόνο του είναι ένα μεγάλο κέρδος. Αρκεί να το σημειώσεις, να το φιλοσοφήσεις, να το σκεφτείς ώστε να μην σβήσει και αυτό.
Γιατί κάνεις τόσο μεγάλα δώρα στον εαυτό σου και μετά του τα παίρνεις πίσω. Τα αφήνεις και χάνονται.